Και γεια σας gamers, Τέχνος εδώ και σήμερα θα παίξουμε survival στον Icecraft. Λοιπόν, ο Icecraft είναι ένα server, τον βρήκα πριν λίγο. Φυσικά μου τον είχαν πει κάτι φίλοι μου. Οπότε ναι, έκατσα και μάζεψα λίγα πράγματα, spruce wood και τα λοιπά, για να μην είναι τόσο awkward και βαρετό το βίντεο. Γιατί κάθε φορά όταν ξεκινάς μια survival σειρά, λογικό να αρχίζεις από κάποια πράγματα να σπάς ξύλο και να σου παίρνει μια ώρα. Οπότε και εγώ έκατσα λίγο, μάζεψα λίγο food, wool, κουλουπού. Γιατί χάνουμε hunger πολύ γρήγορα. Οπότε θα αρχίσουμε με αυτά εδώ. Θα κάνουμε full planks wood. Προσπαθώ να κρατήσω το πρόγραμμα έστω 1 με 2 βίντεο την εβδομάδα. Γιατί και εγώ όπως σας είπα, ναι μεν, όχι ότι βαριέμαι, να ξέρετε. Παράτησα το LOL για να μην νομίζετε ότι είμαι από τους καμένους, ότι κάθομαι LOL. LOL παιδιά. LOL forever. Ναι, όχι, καμία σχέση. Και έχω βάλει ένα texture pack που είναι CS texture pack και πιο συγκεκριμένα το CSGO. Μ' αρέσει πολύ το CS και τώρα θα το πάρω σε καμιά εβδομάδα λογικά. Ναι, σε καμιά εβδομάδα. Οπότε θα δείτε για το βίντεο. Τώρα σκέφτομαι με αυτό το server, όπως σας είπα, να κάνω τη σειρά μου κτλ. Προς το παρόν μόνος μου, μπορεί να μπει και κανένα άλλο παιδί όπως ο Συναρλίτος ή και κανένα άλλο παιδί που δεν το ξέρετε ή κανένας YouTuber ή δεν ξέρω τι. Σας είχα ζητήσει, νομίζω όχι, δεν σας είχα ζητήσει. Απλά δεν ξέρω τι βίντεο να βγάζω με τι παιχνίδια. Αφού πια μπορεί το PC μου να καταφέρει κάποια παιχνίδια να κάνει record. Okay. Είμαι απλά, είναι νωρίς λίγο και νιστάζω, γιατί συνήθως τα βγάζω πρωινά τα βίντεο ή μεσημέρι, αλλά και κάμια φορά βράδυ, όπως πήγε το Payday 2. Απλά καθόμουν 11 η ώρα και δεν ήξερα τι να κάνω και λέω στα παιδιά πάμε να κάνουμε ένα βίντεο και το είχαν βάσει, το έχετε δει λογικά. Και θέλω λίγο να μου πείτε κάποια παιχνίδια. Έχω Garry's Mode, έχω Left 4 Dead, έχω Payday, τι άλλο έχω? Έχω και άλλα παιχνίδια, π.χ. Free Steam που είναι War Mode, έχω το Battlefield Bad Company 2 που σκέφτομαι να το αρχίσω σειρά, απλά επειδή ακόμα δεν το έχω κάνει download. Το έχω κάνει ναι μεν, απλά θέλει κάτι πια dates λογικά για να μπει, οπότε ναι, δεν το έχω κάνει. Και σκέφτομαι αν δεν κολλάει να κάνω σειρά, γιατί θα είναι κάτι διαφορετικό στο κανάλι που πιστεύω θα σας αρέσει και θα μου αρέσει και εμένα. Οπότε ναι, τώρα θα κάνουμε μία στόνα πίκαξο και θα σας δείξω σε λίγο πως κάνει π.χ. το short. Το short το κάνει έτσι και είναι υπερβολικά τέλειο ως ideas, μου αρέσει υπερβολικά. Και ναι, μπορεί να τα πρώτα βίντεο λογικό θα είναι λίγο βαρετά, πιστεύω και για σας και για μένα, αλλά μετά θα αυξάνεται, θα μπει λογικά με κανένα φίλο μου, οπότε θα είναι λίγο πιο, πώς να το πω, πιο καλύτερο, θα πάμε πλάκα ή οτιδήποτε. Λίγο να κάνετε strike λέει εδώ. Ωραία. Να σπάσουμε λίγο wood. Θα έχουμε κάποια frame drops. Πάντα έχουμε frame drops γιατί το PC μου και πάλι όσο και να το κάνουμε 11 ετών. Το ξέρω, αλλά πια θα μπορούμε να βγάζουμε βίντεο. Δεν θέλω να σας πάω τα νεύρα συνέχεια να σας λέω αυτό και αυτό. Αφού θα κάνω βίντεο, το PC. Και πια δεν παίζω LOL, το διέγραψα από το PC. Και επίσης πουλάω 2 account. Το ένα είναι από Bronus 5, το ανέβασα Bronus 2, έχει 51 παίχτες και κάπου στα 7 skin. Έχει καλό MMR, το είχα ανεβάσει με ένα φίλο μου επειδή ήταν Silverage και τώρα Gold, απλά δεν πάω απ' έξω. Και έχω και άλλο ένα account Bronus 5 με κάτι παίχτες, λίγο χαμηλό MMR, αλλά πουλάω και τα 2 15 ευρώ. Πιστεύω αξίζουν γιατί έχουν και skin μέσα και έχω δώσει αρκετά λεφτά. Αν το θέλετε μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου στα comments και να γίνει μια ανταλλαγή έστω με PaySafe και ναι. Ή πείτε το σε φίλους, γιατί ουσιαστικά με αυτά τα λεφτά που θα μου δώσετε σκέφτομαι να ανοίξω ένα server. Πάλι, ναι. Δεν ξέρω τι. Γιατί βραδιάζει τόσο γρήγορα σε αυτό το server? Κάτι γίνεται. Όχι, σοβαρά δεν ξέρω. Συνέχεια. Και μου έχετε πει ότι δεν ακούγομαι πολύ στα βίντεο, το ξέρω. Μην κράζετε.
το ξέρω, δεν ξέρω. Το ξέρω, δεν ξέρω. Ναι, παιδιά, το ξέρω, δεν ξέρω. Δεν είμαι αστείος. So. Ναι. Ωραία, παίρνουμε αυτά. Και αυτά. Ναι. Όσοι δεν ξέρετε, παρόλο που σταμάτησα το LOL, παρόλο που σταμάτησα το LOL, δεν σταματάω να είμαι χαγιατάρμ. Είμαι ένα χαγιατάρμ, είμαι χαγιατόρν, πώς λέγεται, γαμώ το σόι. Ωραία. Φύγετε όλοι. Πω από τώρα frame drop. Κάνει frame drops. Τώρα να φτιάξουμε σπίτι αν είναι σύντομα, γιατί δεν πρόκειται να επιβιώσουμε εδώ. Δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Οπότε σκέφτομαι να το φτιάξουμε ένα γρήγορο. Φίλο, το συζητήσουμε. Κάτσε. Σου το φούρ σου. Κάραμπομ. Ωραία. Μισό. Το κάνουμε εδώ. Αυτό. Το φτιάξουμε εδώ. Θα είναι μικρό για αρχή. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν χρειαζόμαστε και κάτι το ιδιαίτερο. Το ξέρω, παίζω συνέχεια Minecraft, αλλά σας λέω δεν ξέρω τι να παίξω. Αφού δεν μου δίνετε ιδέες. Τι να κάνω. Δεν με λυπάστε. Κάτσε. Κάτσε, τι έκανα. Εδώ θα είναι ανοιχτά. Ναι, τώρα κάνω design. Καμάρα μου. Εδώ. Τι κάνει έτσι. Δεν νομίζω να χαμηλώσω τα Minecraft sounds. Δεν υπάρχει λόγος. Πιστεύω να έχουμε και λίγο. Ωραία. Κάτσε να βάλουμε τώρα. Τι να βάλουμε Βασικά χρειάζομαι ένα φτιάρι. Ένα φτιαρόνι. Ναι. Σκεφτόμουν, ναι. Πρώτη φορά το παθαίνω αυτό, παιδιά, δεν ξέρω. Πρώτη φορά σκέφτομαι. Δεν ξέρω. Τι ήθελα να πω. Πολλοί φίλοι μου έχουν πει, ότι χρειάζεται PC και να το φτιάξω. Αν θέλετε να κάνω ένα tutorial για PC Tour, για να, αν θέλετε με κάμποσα λεφτά, να σας έφτιαχνα ένα PC, γιατί ασχολούμαι υπερβολικά με αυτά και με το θέμα PC και στο να φτιάχνω. So. Είναι όλα καλά, παιδιά, μην ενισχύετε. Κάτσε. So. Κάτσε πως το κάνω. Το έχω κάνει πιο μεγάλο προς τα πλάγια. Δεν μας ενδιαφέρει. Ξέχασα ότι είναι ανοιχτό γάμο του σώμα. Τώρα sorry αν δεν ακούγομαι πολύ και σας πάω λίγο τα νεύρα και απλά έχουν ματώσει τα αυτιά σας για να προσπαθείτε να με ακούσετε. Αλλά sorry, I don't fucking know. Έχω καλό μικρόφωνο, δηλαδή. Εντάξει, δεν είναι Trust, δεν ξέρω πώς λέγεται η εταιρεία, sorry. Trust, είναι τα πήρα ένα 20 νομίζω και κάνω και υπερβολικά καλά ακουστικά. Ναι, μεν έχω τα Hammerhead, αλλά δεν τα χρησιμοποιώ στο PC, γιατί υπάρχει ένα θεματάκι. Επειδή όταν, όπως σας είπα, εγώ τον έφτιαξα τον υπολογιστή, εγώ τα συνομολόγησα τη motherboard και όλα, γιατί ήξερα από αυτά, δεν υπήρχε λόγος να πάω να ζητήσω να μου φτιάξουν αφού ήξερα, δεν υπάρχει λόγος. Και ναι, και γι' αυτό και έκανα μια βλακεία, έβγαλα από μέσα αυτό που συνδέει στα ακουστικά, παιδί μου, και οπότε πια δεν υπάρχει. Πια δεν μπορώ. Και επειδή φοβάμαι να κάνω κάποια βλακιούλα, χτες αντιμετώπισα κάποια προβλήματα με τον υπολογιστή, δεν μπορούσα, κόλλαγε. Δεν ξέρω γιατί, ενώ ξέρω ότι μπορεί να αντέξει αυτά τα παιχνίδια. Και κόλλαγε στο Minecraft, δηλαδή με έβγαζε με 15 FPS ενώ δεν έκανα καν record. Και τώρα που παίζω, έχω 30 FPS κλειδωμένα και κάνω record. Όταν δεν παίζω, όταν δεν κάνω record, φτάνω στα 100 FPS. Ναι, είναι χαμηλό για PC, αλλά είναι καλύτερα από ό,τι ήμουνα πριν. So, να ξέρετε, το βίντεο δεν θα βγει και πολύ μεγάλο, τα κλασικά να κάνουμε. Πιστεύω τώρα να πάμε για mine. Θα ήταν το κατάλληλο.
Πέτυχε με. Πέτυχε. Πάμε κάτω. Μήπως βρούμε τίποτα. Καλούδια, μήπως βρούμε καλούδια. Καλούδια. Τώρα ξέρω, δεν βλέπω. Το έχω το brightness. Sorry. Ωραία, εντάξει, ευτυχώς. Go. Πού. Και εδώ θα βάλουμε ένα τάκ. Θα βάλουμε και εδώ. Τάκ. Τέλος πάντων. Δεν νομίζω να βρούμε και iron. Πρέπει να πάρει πολλή ώρα να βρούμε και iron. Δεν ξέρω. Και μου αρέσει υπερβολικά αυτό το texture pack, όπως σας είπα. Θα έχω link. Φυσικά παίζει να το χάσει το link. Θα προσπαθήσω να βρω το link να σας το στείλω. Και iron, μπράβο. Χαρά. Σκεφτόμασταν εγώ με τον Συναρλίτο ή ως Άγγελος, για να μην στον Αγγλίτο, να αρχίσαμε μια σειρά The Wall στο Hypixel ή Blitz Survival Games. Κοιτάξτε, τα Blitz Survival Games είναι μηδέν πιθανότητα να νικήσω εγώ στα Survival Games. Πρώτον γιατί ντροπάρω υπερβολικά όταν παίζω Survival Games, γιατί δεν ξέρω το γιατί. Μα το Θεώ, λογικά βιάζεται το Hypixel, δεν ξέρω. Οπότε ναι. Πάμε να τους πάνε τώρα το ζώο. Πού είναι εκεί? Θα λίγο ακόμα στα 12%, δεν ξέρω. Όπως είπα, δεν θα είναι και μεγάλο το βίντεο να βγει 10 λεπτό, 15 λεπτό. Για να τραβήξω καλό ένα βίντεο Left 4 Dead θέλω. Σήμερα το πρωί σκέφτηκα να αρχίσω πάλι λίγο Left 4 Dead με όποιον να είναι. Δεν ξέρω. Ή μόνος μου. Ή Garry's Mode. Έχω παιχνιδάκια, μπορώ να τα παίξω, απλά βαριέμαι μόνος μου. Αυτό είναι το θέμα. Τώρα απλά τι κάνω, γιατί πάμε κάτω. Απλά βάλουμε εδώ αυτό. Πότε θα νυχτώσει? Πότε θα ξημερώσει? Θα είναι πολλή ώρα. The fuck. Σκάφω αυτό. Ναι, παιδιά. Μπράβο, τι πάμε. Δεν φύγε μακρόθι ρε. Λάρα, τι. Χαλαρώστε μανάρια. Μανάρια. Χαλαρώστε μανάρια. Θα σας δείξω πως κάνει το Arrow. Το Arrow το κάνει σφαίρα. Τσεκάρετε. Κοιτάξτε. Τέλειο. Είναι τέλειο. Ωραία, βγαίνουμε. Το σκάρουμε. Να σκάρουμε τη ζωή μας εδώ. Έτοιμοι. Όχι. Θα πεθάνω. Βλάκας. Με βλάκας. Είμαι βλάκας. Είμαι ένα φυτάκι. Ομιτζή. Ομιτζή. Sorry, παίζει να σημάτωσα όλα αυτά για όλα αυτά. Ωραία, tools. Πιστεύω καλύτερα είναι τα tools. Το φτιάξουμε. Δεν θα βαριόμαστε τόσο πολύ το να έχουμε ένα stone pickaxe. Έτσι. Forever YOLO. Ναι, για σου πλούτα. Πάμε εκεί. Έλα ρε creeper. Έλα εδώ. Δεν με έλα. Πέταξα το μαχαίρι! Είμαι... Πώς να με πω, το πιο ηλίθιο πλάσμα σε όλο τον πλανήτη? Το πιο... Θα δω πως έγινε το σπίτι. Είσαι καλά!
Ωχ, έσπασε και αυτό ρε. Τι λέει ρε. Τι λέει ρε μου τα νεκρά του. Όπως σας είπα είμαι ακόμα Higher Army. Δεν θα αλλάξω. Ακόμα και που δεν παίζω LOL. Θα πάω να πάρω τώρα footer Higher Army. Ναι, μην κράξετε. Δεν με ενδιαφέρει. Είμαι Higher Army και... Τέλος. Τέλος. Κάνουμε εδώ. Μου ήρθε η ιδέα. Α, ο σερβερ αυτό είναι 1.7, δηλαδή μπορείτε να μπείτε ακόμα και αν έχετε 1.7-10 Minecraft. Εντάξει, εγώ μπαίνω μόνο σε 1.7 σερβερ. Η 1.8 δεν μου αρέσει καθόλου. Μπορείτε να μπορείτε να μου πείτε ξενέρα, μπορείτε να μου πείτε οτιδήποτε. Δεν μπαίνω στην 1.8. Πρώτον γιατί δεν ξέρω, για ένα μυστηριώδη λόγο λαγκάρω. Που, μα το Θεό, δεν ξέρω γιατί. Θέλω... Δεν ξέρω γιατί ρε φίλε, λαγκάρω όμως. Ωραία. Βρήκα ιδέα, γιατί είμαι έξυπνος. Όχι πάλι! Όχι, sorry, παίζει. Φιλέ, σταμάτα, αυτό που κάνεις creeper θα το κόψεις. Κάνουμε μια μικρή φάρμα. Ναι, sorry guys που είμαι έτσι. Δεν έχω τι να πω. Sorry, λυπηθείτε μου. Είμαι παιδί με ειδικές ανάγκες. Μπορεί τώρα να χεϊτάρετε πολύ για αυτό που είπα. Το πρώτο βίντεο είναι πως φτιάχνουμε ένα σπίτι. Λοιπόν, κόβουμε πρώτα το dirt. Ναι, τώρα μπορεί να πούμε σε φάση πεντάχρονο. Δεν είμαι πεντάχρονο, είμαι 14χρονο. Έτσι. Μιλάστε τώρα. Είμαι αρχηγός. Ωραία. Είμαι όποιο. Είμαι best universe λυσίνο. Βασικά παίζω αρκετά καλό λυσίνα. Απλά σταμάτησα το όλο θέμα με το LOL για το community που έχει. Το χειρότερο. Βιάζεται ανάποδα. Πραγματικά δεν θέλω. Μπορεί να το ξαναρχίσω, μπορεί. Αλλά προς το παρόν όχι, θέλω λίγο να ασχοληθώ με CS, Minecraft, κανάλι και αυτά. Τέλος. Δεν θέλω κάτι άλλο. Δεν θέλω. Πώς το κάνουμε τώρα το άλλο εδώ, έτσι είναι. Το καιρό απ' έξω. Πώς είναι? Φυσικά. Πώς είναι έτσι? Θα φτιάξουμε τώρα και μια τσάπα. Θα φτιάξουμε μια τσάπα. Οπα. Έρχομαι με την τσάπα. Μωρό. Ωραία, θα χρειαστούμε και νερό. Θα χρειαστούμε και water. Αλλά δεν έχουμε τέτοιο. Δεν πειράζει, προς το παρόν να πω θα το έχουμε έτσι. Το έχουμε εδώ. Και θα το πάμε. Γιατί κάποτε θα πάρω νερό, δεν υπάρχει περίπτωση να το πάμε έτσι. Έτσι. Και έτσι. Φεύγει όμως. Αν το δείτε φεύγει. Τι φεύγει? Εντάξει, εμείς προς το παρόν αν είναι. Πού είναι η τσάπα? Προς το παρόν θα το έχουμε έτσι. Θα έρθω να φτιάξω και τα άλλα. Δώσ' μου τσάπα, θέλω τσάπα. Τσάπα λέω. Δώσ' μου χόρτο. Χόρτο. Αυτό είναι κάπως μπαφιανιστικό ρε φίλε. Φέρ' το χόρτο μου. Φέρ' το χόρτο.
έτοιμο. Και αυτή θα είναι η πιο τέτοιο. Το προ σπίτι είναι αυτό. Κοιτάξτε, το ξέρω είναι fail το σπίτι, έτσι κι αλλιώς. Ωραία. Αλλά λέγει μια καλύβα για τα πρώτα. Για τα πρώτα. Θα κάνουμε ένα design έτσι. Βάλουμε το jet. Θα βάλουμε και άλλο jet. Θα κάνουμε φτιάξει τέτοια έτσι. Best σπίτι universe. Οκ, για αυτό το βίντεο καλά είναι. Καλά πήγαμε πιστεύω. So, this is the first video. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Ήταν λίγο μικρό, αλλά οκ, πιστεύω κάτι κάνουμε. Ωραία, οπότε ναι, αυτά για σήμερα. Αυτά από το CS μαχαίρι μου και το CS σπίτι μου. Οπότε ναι, μιλάμε μέχρι την επόμενη φορά. Περιμένω comments σας, ένα like, ένα share και ένα subscribe αν μπορείτε, για να με βοηθήσετε και να κάνω περισσότερα βίντεο. Οπότε ναι, γεια σας.